Θέλω να σας ρωτήσω και τους δύο ένα θέμα το οποίο νομίζω ότι σε επίπεδο πολιτικής ανάλυσης είναι και το κυριότερο σε ό,τι αφορά το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας. Εάν η Νέα Δημοκρατία θα το παίξει παραδοσιακή αντιπολίτευση ή αν αυτή τη φορά θα σπάσει την παράδοση των ελληνικών κομμάτων και θα ακολουθήσει κάτι διαφορετικό. Και έχει να κάνει νομίζω και με την εσωτερική διαδικασία. Κύριε Τσάμι, αν γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι αν αυτή τη στιγμή στην ελληνική κοινωνία βγει στα κεραμίδια, όπως λέμε, επί των λαϊκότερων, και κάνει μια αντιπολίτευση τύπου Τσίπρα, είναι βέβαιο ότι θα αποκτήσει λαϊκή υποστήριξη. Ναι, εξαρτάται και λίγο ταυτόχρονα το όμως, μισθό από το παρελθόν σου, έτσι. ναι, ταυτόχρονα όμως, εάν κάνει αυτή την επιλογή, τίποτα δεν σου εξασφαλίζει ότι θα έχει ένα έτσι, πολύ δύσκολο αύριο, όπως έχει σήμερα τις δυσκολίες του κ. Τσίπρας. Πώς τοποθετήσετε απέναντι σε αυτό το δίλημα? Κοιτάξτε τώρα, εγώ είπα και προηγουμένως ότι η Νέα Δημοκρατία πρέπει να ξεφύγει ταχύτατα από τα σημερινά υποτιθέμενα ζητήματα. Τι εννοώ υποτιθέμενα? Εάν ο φόρος ήταν ο Α ή ο Β, αυτό δεν αλλάζει και η σημερινή κυβέρνηση έχει την ευθύνη αυτού που κάνει. Άρα η αντιπολίτευση δεν μπορεί να εξαντληθεί σε αυτό που σωστά είπατε παραδοσιακού τύπου αντιπολίτευση, διότι δεν ξέρω και πόσο εύκολα μπορεί να γίνει πιστική η Νέα Δημοκρατία, γιατί και αυτή έχει τη δικιά της μνημονιακή εντός εισαγωγικών διαδρομή. Και οι μικροδιαφορές είναι τέτοιες που δεν γίνονται αντιληπτές από τους πολίτες που έχουν τα δικά τους βάσανα. Άρα λοιπόν, κατά την άποψή μου, η Νέα Δημοκρατία πρέπει συντομότατα να πει την δική της άποψη για το αύριο, ξεφεύγοντας από αυτό που ονομάζεται παραδοσιακή αντιπολίτευση. Διαφορετικά θα εμπλακούμε σε μια αναγκαιότητα να προσφεύγουμε σε διαρκώς ανανεούμενες συμμαχίες. Η Νέα Δημοκρατία δηλαδή, ακόμα και αν τα πάει καλά σε οποτεδήποτε γίνουν η επόμενη εκλογική αναμέτρηση, θα αναζητήσει συμμαχίες, θα είναι έρμεο εκβιασμών και θα βλέπουμε πάλι κόμματα αδιανόητα και περιθωριακά να παίζουν ρόλο μέσα στο κοινοβούλιο. Για να ξεφύγουμε από όλα αυτά, πρέπει η Νέα Δημοκρατία να πει με ειλικρίνεια και με μεγάλη λεπτομέρεια το δικό της πολιτικό σχέδιο της εθνικής ανασυγκρότησης. Και άμα όσο το κάνει αυτό δεν την ακούει κανένας, τι γίνεται? Αν δεν την ακούει, σημαίνει ότι αυτό που λέει δεν είναι σοβαρό. Αν θα πει ότι αυτό που λέει δεν απευθύνεται στην πραγματική ανάγκη. Διότι ας μην γελιόμαστε, οι πολίτες ξέρουν την αλήθεια. Και η αλήθεια είναι ότι τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα και ότι με τον δρόμο που πάμε απλώς κρατάμε μια ισορροπία. Για να ξεφύγουμε από αυτή την ισορροπία και να κάνουμε ένα βήμα, να πατήσουμε σε ένα σταθερό έδαφος, χρειάζεται να σκεφτούμε εμείς για τα του οίκου μας και ασφαλώς να μην περιμένουμε από εκείνους που κάνουν τα σχέδια και εμείς τα εφαρμόζουμε. Αυτό είναι η μεταμνημονιακή πολιτική πρόταση που πρέπει να παρουσιάσει η Νέα Δημοκρατία. Και ακριβώς για αυτό το λόγο πιστεύω ότι θα πρέπει να έχει και την ηγεσία που έχει τις παραστάσεις, την εμπειρία, την όρεξη και την αντικειμενική πολιτική δυνατότητα να το πράξει. Και αυτή η μεταμνημονιακή πρόταση μπορεί να διατυπωθεί κατά τη γνώμη μου από τον Τζικώστα. Κύριε Βατσόπουλε. Εγώ συμφωνώ απόλυτα με όλες αυτά που είπε ο κύριος Τσάμις, εκτός από το τελικό συμπέρασμα. Πιστεύω ότι έτσι ακριβώς είναι όπως τα είπε. Θα πρέπει να υπάρξει μεταμνημονιακή πρόταση και θα πρέπει να υπάρξουν συγκεκριμένες πολιτικές αναλύσεις οι οποίες θα είναι προσυρμοσμένες στις απαιτήσεις των καιρών. Τι σημαίνει αυτό εδώ? Σημαίνει ότι είχαμε μια συγκεκριμένη στάση κατά τη διάρκεια του θέρους. Πραγματικά και εμείς βάλαμε πλάτη να σωθεί η πατρίσα όταν κινήθη το θέμα της εξόδου μας από το ευρώ λόγω της απίστευτης και ανερμάτιστης πολιτικής ΣΥΡΙΖΑ Τσίπρα. Αυτό δείχνει ότι είμαι θα μια υπεύθυνη δύναμη. Αυτή τη στιγμή βεβαίως είναι σαφές ότι δεν μπορούμε τις προσεγγίσεις του Τσίπρα, τις προσεγγίσεις ΣΥΡΙΖΑ στις απαιτήσεις των δανειστών να τις θεωρήσουμε ως τη μοναδική διέξοδο στα διέξοδα της πατρίδος. Υπάρχουν και άλλοι δρόμοι και αυτοί οι δρόμοι, όπως αυτό το είπε ο κ. Τσάμις, θα πρέπει να παρουσιαστούν αναλυτικά, συγκεκριμένα και πιστευτά για τον πολίτη από την Νέα Δημοκρατία. Και επαναλαμβάνω ότι για να γίνει αυτό εδώ θα πρέπει να υπάρξει ένας ηγέτης σοβαρός, κοινοβουλευτικός, με μεγάλη κοινοβουλευτική εμπειρία, μεγάλη κυβερνητική εμπειρία και αποδεκτός από ευρύτερα στρώματα του ελληνικού λαού, αλλά και σεβαστός στο εξωτερικό. Είναι σαφέστατο ότι αυτό είναι μόνο ο κύριος Μεϊμαράκης. Ξέρετε, θα μπορούσε να είναι και έτσι. Εγώ δεν... θα μπορούσε να είναι και έτσι. Με τη διαφορά ότι σε όλο αυτό το χρονικό διάστημα της εσωκομματικής προεκλογικής, ας πούμε, διαδικασίας, η μόνη
οι μόνοι οι οποίοι έχουν κάνει συγκεκριμένη ή, βάση περιπτώσει, κάποια προσπάθεια παρουσίασης απόψεων, προτάσεων, παρουσίασης, ένα πλαίσιο, μια βάση συζήτησης, είναι ο κύριος Τζικώστας και ο κύριος Μητσοτάκης. Οι άλλοι δύο δεν το έχουν κάνει. Έχουν εξαντλήσει το χρόνο τους συζητώντας μόνο γιατί είναι κακός ο Τσίπρας. Με αυτό το ξέρουμε. Και μόνο το γεγονός ότι συζητάμε για τη Νέα Δημοκρατία, αυτονόητα ξέρουμε ότι είναι κακός ο Τσίπρας. Δεν χρειάζεται να το λέμε. Ναι. Αλλά εκεί έχουν τελειώσει. Πρέπει να κάνουν το βήμα το οποίο μας το κρατάνε κρυφό. Πιθανότητα να έχουν. Έχουν και πολύ λαμπρές προτάσεις. Αλλά μας τις έχουν κρατήσει κρυφές. Ναι, ναι. Θα συμφωνήσω με αυτό με τον κύριο Τσάμπε. Τη μέχρι στιγμής δεν έχει γίνει ουσιαστική τέτοια κουβέντα. Αλλά η δική μου η άποψη είναι ότι δεν είναι του παρόντος αυτή η συζήτηση. Αυτή η συζήτηση θα γίνει όταν πρέπει να γίνει και κλεισμένο το θυρών μεταξύ των στελεχών της Νέας Δημοκρατίας. Δεν είναι η συζήτηση η οποία γίνεται από τηλεοράσεις, δεν είναι η συζήτηση η οποία γίνεται στα πλαίσια μιας προεκλογικής εκστρατείας. Δεν επιλέγουμε πολιτικές μέσα στη Νέα Δημοκρατία, γιατί η Νέα Δημοκρατία έχει ένα ενιαίο πλαίσιο. Επιλέγουμε πρόσωπα που θα εφαρμόσουν αυτές τις πολιτικές. Δεν είναι τόσο διαφορετικές οι απόψεις μεταξύ των στελεχών. Και ούτως ή άλλως, όταν θα υπάρξει μια συνολική σύνδεση, αυτή θα είναι σύνδεση όλων των απόψεων. Δεν θα είναι σύνδεση φιλελεύθερη, καθαρός, όπως υποστηρίζει ο κ. Μητσοτάκης, ή μια σύνδεση άλλης μορφής καθαρής, όπως παραδείγματος χάρη ο κ. Μπρατάκος ή ο κ. Βορύδης, που είναι υποστηρικτές του κ. Τζιζικώστα. Θα υπάρξει μια σύνθεση. Και αυτή τη σύνδεση θα βγει ο αρχηγός να την παρουσιάσει προς τα έξω. Ο καταλληλότερος θα την παρουσιάσει προς τα έξω, όταν θα γίνει αυτή η σύνδεση μέσα από τις εκλογικές μας διαδικασίες, είναι, όπως είπα, ο κ. Μαϊμαράκης. Είναι πολύ σωστό. Πραγματικά είναι πολύ κατάλληλο να το παρουσιάσει. Άρα λοιπόν θα μπορεί να του ανατεθεί ο ρόλος της παρουσίασης του σχεδίου, το οποίο θα έχει ολοκληρωθεί υπό την εποπτεία ενός Προέδρου νέου, ορεξάτου, φιλόδοξου, με μέλλον, όπως είναι ο Τζικώστας. Θα σπιτώσει τώρα, ο καθένας μπορεί να έχει τις απόψεις του. Δεν είναι δυνατόν, γι' αυτό και είμαστε εδώ. Για να πει ο καθένας τις απόψεις του και ο καθένας να αποφασίσει. Δεν διαφωνεί κανείς από αυτό. Τη σημασία είναι την επόμενη Δευτέρα. Ή αυτή τη Δευτέρα, ελπίζω, ή αν όχι αυτή τη Δευτέρα, τη μεθεπόμενη Δευτέρα, όλοι αυτοί οι νέοι και ορεξάτοι άνθρωποι, εφόσον δεν έχουν εκλεγεί οι πρόεδροι της Νέας Δημοκρατίας όπως θέλουν, να στωθούν κάτω και να αποδείξουν, αποδείξουν ότι είναι εκτός από υποψήφιοι αρχηγοί και δουλευτάδες του κόμματος. Έτσι, δηλαδή, αυτό δεν σημαίνει ότι εμείς τώρα στην ηλικία μας, κύριε Τσάμι, 58 φρωτοθεός, ότι επειδή δεν είμαστε νέοι και ορεξάτοι δεν μπορούμε να προσφέρουμε στην πατρίδα, όπως και άλλοι τηλεθεατές που μας παρακολουθούν, της ιδίας προκεχωρημένης ηλικίας. Ασφαλώς η εμπειρία η δική σας που είστε σε αυτή την ηλικία είναι πολύ χρήσιμη, είναι πολύ ωφέλιμη, πολλαπλασίως χρήσιμη. Είναι η εμπειρία του κ. Μαράκη. Το θέμα όμως είναι πέραν αυτού. Δηλαδή είναι σαν να λέμε ότι έχουμε μια επιχείρηση, καλούμε τον μπαμπά που την ίδρυσε να μας πει τη γνώμη του και αναθέτουμε στο νεαρό γιο να τη διοικήσει για να φέρει τα αποτελέσματα που χρειάζονται. Ναι, εγώ δεν είδα πολλές επιχειρήσεις να επιτυχάνουν έτσι, κατά τη δική μου την άποψη. Και όσον αφορά το ριζοσπαστικό της γεραιάς ηλικίας, υπενθυμίζω ότι τώρα στο Labour Party της Μεγάλης Βρετανίας θεωρήθηκε εντελώς ριζοσπαστική η άνοδος στην εξουσία ενός ανθρώπου 66 ετών, το οποίο οι προτάσεις είναι πολύ προκεχωρημένες από την αριστερά, βέβαια. Μάλιστα. Λοιπόν, νεοτέρων στελεχών. Μένει να δούμε. Σας ευχαριστώ.